Να πάρω από εδώ που είναι καλύτερα. Στείλει το βιντεάκι μετά. Μαλάκα γαμάτα. Σάρτο, βοήθεια θέλω. Άσε εδώ, ξέρεις πώς είναι εδώ. Τώρα. Μαλάκα να βρεις κανένα δέντρο. Η φύση εκδικείται. Ωραία μαλάκα. Ξέρεις τι, να βάλουμε να σκεπάσουμε το κινητό για να βγάλουμε όλο σκηνικό. Μαλάκα τι γίνεται. Δες εκεί στο σταθμό. Μαλάκα. Πιστεύεις θα έρθει κάτι στο κεφάλι. Τι λες ρε φίλε. Με τέτοιο καιρό μόνο αμάξι. Τι αμάξι ρε μαλάκα, δεν είναι ωραία πούστη. Μάρτα είναι. Σнимаешь? Да. Κυρίες και κύριοι. Трясучачее, бля, состояние. Пиздец. Muchas maracas. Είναι τα πόδια μου μουσκεμα γίνεται. Μάγκα, κατευθείαν όμως την πρώτη φορά που βρίσκεται γάμισε ένα είναι.